Παρακαλώ ησυχία. Παρακαλώ τα τηλέφωνα να κλείσουν. Επειδή ο Δήμαρχος λείπει, η πρότασή μας είναι να ξεκινήσουμε με τα θέματα και μόλις έρθει ο Δήμαρχος να ξεκινήσουμε τη διαδικασία με προημερήσεις, ερωτήσεις κλπ. Υπάρχει κάποια αντίρρηση? Παρακαλώ κύριε Απολύτα. Τι ώρα θα έρθει ο Δήμαρχος? Είναι σε σύσκεψη με την ΕΡΟΣΕ και σε λίγο θα έρθει. Από ό,τι βλέπω νέα ηθικεύημα. Άρχισε να γίνεται συνηθισμένο το γεγονός να απουσιάζει ο Δήμαρχος από την αρχή της συνεδρίασης. Και βέβαια ένα άλλο επίσης αρνητικό γεγονός είναι να ξεκινάμε μετά από 1/4 ή 20 λεπτά το Δημοτικό Συμβούλιο. Όταν η πρόσκληση λέει 12 ή οποιαδήποτε άλλη ώρα. Αυτά πέστε τα προημερήσεις. Να δηλώνουμε το θέμα. Ναι, είναι διαδικαστικό. Κύριε Πρόεδρε, είναι διαδικαστικό. Δεν έχει να κάνει, δεν αφορά τον Δήμαρχο. Εσείς είστε που προεδρεύετε στο Δημοτικό Συμβούλιο και πρέπει να αναλάβετε τις ευθύνες σας. Δεν αρχίζει το Δημοτικό Συμβούλιο στην ώρα του και είναι ευθύνη του Πρόεδρου αυτό. Πολύ ωραία. Λοιπόν, κάποιος άλλος ήμουν να μιλήσει και θα μάχεις. Όχι, δεν θέλω να μιλήσω. Να πούμε πρώτα απ' όλα χρόνια πολλά στους Ανέστη. Από την ώρα που λείπει ο Δήμαρχος είναι κάποια θέματα τα οποία τα κρατάμε, να τα βάλουμε στο επόμενο Συμβούλιο. Δεν νομίζω ότι τα προημερησίας μπορούμε να τα βάλουμε και να έχει αποτελεσματικότητα η όλη διαδικασία στο τέλος ή στη μέση του Συμβουλίου. Για μας τουλάχιστον δεν είναι θέματα τα οποία χρήζουν απάντηση. Μπορεί να είναι σημαντικά, αλλά δεν χρήζουν απάντηση εδώ και τώρα. Τα κρατάμε φαντάζομαι σε 10-15 μέρες θα εξετάσουμε το Συμβούλιο. Βάζω τον κύριο Θαμάκη, τον κύριο Ζευγιάδης. Θα περιμένουμε το Δήμαρχο για να θέσουμε τα θέματα που έχουμε εκτός της ημερησίας. Δεν θα περιμένουμε δηλαδή την άλλη συνεδρίαση όπως είπε ο κ. Φαρμάκης. Θα περιμένουμε να έρθει. Εκτός αν τελικά δεν μπορέσει να παρευρεθεί. Συμφωνούμε να ξεκινήσουμε την ημερήσια διάταξη και να ευχηθούμε στον κύριο Λάπα και στον Μάνταλο. Νομίζω ότι συμφωνούμε, οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε τα θέματα. Ξεκινάμε. Παρακαλώ, κύριε Σοδενής. Θα ήθελα να θέσω το σώμα σε ψηφοφορία για το 11 θέμα να αποσυρθεί. Το 11 θέμα που αφορά την ονομασία του γενικού ενιαίου λυκείου του Καριάς. Να αποσυρθεί από την ημερήσια διάταξη που κάνουμε πρόταση, ας ψηφιστεί, από όσο τοποθέτησε. Παρακαλώ. Επειδή θα ανοίξει θέμα, νομίζω όταν έρθει η ώρα να συμμετήσουμε το θέμα. Παρακαλώ. Αν δεν συζητάτε, το θέμα να αποσυρθεί, αν δεν θα συζητηθεί. Το λάθος είναι ότι είναι. Η γενιά του Καριάς έγινε σαν πρώην Δήμος Ανατολικού Ολύμπου, είναι το Δήμο Ανατολικού Ολύμπου. Πρέπει να υπάρχει νομοδότηση και αποφάσεις όλων των τοπικών του πρώην Δήμου Ανατολικού Ολύμπου, πράγμα το οποίο δεν υπάρχει. Νομίζω ότι είναι αναγκώδη αυτή η επιτροπή για να καθώσει ονομασία. Το κολίκιο έγινε στο Δήμο Ανατολικού Ολύμπου, πρώην Δήμο Ανατολικού Ολύμπου. Αυτό στην πλειοψηφία των μαθητών ήταν σε το Καριά και αυτό έγινε ένα το Καριά. Εγώ το Καριά κανονικά να λέω το Λύκειο του Καριά. Ναι, αλλά επειδή το πρώην ανήκει στο Δήμο Ανατολικού Ολύμπου και πάνε οι μαθητές του πρώην Δήμου Ανατολικού Ολύμπου, νομίζω ότι πρέπει να πάρουμε τις αποφάσεις των τοπικών από κάθε τοπικό διαμέρισμα και μετά να πάρουμε το θέμα. Και αν ένας παράδειγμα του γνώμη μου είναι, πρέπει να γνωριστεί το όνομά του, είναι πρώην Δήμαρχος Ιωάννης Αρούχας, που έχει ένα χρόνο ίδρυση και λειτουργία και κατασκευή. Πράγμα που δεν γίνεται πανελληνίως αυτό. Παρακαλώ, κύριε Στάπας. Να αποσυρθεί το θέμα ή όταν θα έρθει η ώρα να συζητηθεί στο 11 να πούμε ότι για λόγους που αναφέρει τώρα ο Βαγγέλης Κουρυβανίδης, εφόσον συμφωνεί το σώμα, αναβάλλεται. Γιατί να αποσυρθεί το θέμα? Το θέμα έχει μπει στην ημερήσια διάταξη. Μόλις φτάσουμε στο 11, γίνεται η συζήτηση, λέει ο Βαγγέλης επιχειρήματα. Που υπάρχουν και άλλοι επιχειρήματα και εν πάση περιπτώσει, εφόσον το σώμα συμφωνεί, αναβάλλεται για την επόμενη ή για μεθεπόμενη. Πρώτα απ' όλα, ουσιαστικά τώρα ψηφίζουμε μεταξύ μας εάν το 11 θα συζητηθεί τώρα ή μετά. Εγώ π.χ. μισό λεπτάκι. Ωραία τα λίγα Φαρμάκη, για έκθεση είστε πρώτος. Αλλά να πω λίγο το εξής τώρα. Εγώ π.χ. μπορώ να πω ένα επιχείρημα. Για έκθεση μπορεί να είστε πρώτος. Και είστε καλός. Παρόλο που δεν είμαι φιλόλογος. Δεν έχει σημασία. Η φράδια δεν έχει κάνει μόνο φιλολόγους. Λοιπόν, εγώ
Το συζητάμε τώρα ή όταν έρθει η ώρα? Πρόεδρε, παρακαλώ ησυχία. Ο κύριος Καλατζής, παρακαλώ. Δυστυχώς ανοίξαμε το θέμα, δεν το έχουμε ανοίξει. Ο κύριος Καλατζής, παρακαλώ, ο κύριος Καλατζής. Έχει δίκιο ο κύριος Γρεβενίδης. Θα ζητήσουμε γνωμοδότηση από τα τοπικά συμβούλια. Αφού είναι η επιθυμία των δημοτών μας, θα το κάνουμε και μετά θα επανέλθει την επόμενη φορά κανονικά. Ευχαριστώ. Λοιπόν, παρακαλώ. Λοιπόν, πρώτα η κυρία Κοίτα και η κυρία Κοίτα. Δεν ξέρω ποια ήταν η πρόθεση πραγματικά της Δημοτικής. Δεν ξέρω ποια ήταν η πρόθεση της Δημοτικής Επιτροπής Παιδείας να ονομάσει το γέλιο από τον Καριάς Εμμανουήλ Κρυαράς. Έχουμε θέσει και θα πούμε συγκεκριμένα για τις ονοματοδοσίες των σχολείων. Φαντάζομαι όμως, έτσι όπως μπαίνει το θέμα, ότι δεν ήταν η πρόθεση να ονομαστεί απλά, έτσι απλά, το γέλιο από τον Καριάς, οπότε θα πάρουν υπόψη τις αποφάσεις των τοπικών συμβουλίων. Για παράδειγμα, λέω ο Παντελεήμονας μπορεί να θέλει να το πούμε Θόδωρο Αγγελόπουλο, ξέρω εγώ, η Σκοτίνα κάτι άλλο. Δεν ήταν αυτή η πρόθεση από ό,τι φαντάζομαι. Η πρόθεση ήταν να τιμηθεί ο συγκεκριμένος προοδευτικός επιστήμονας που είναι υπεύθυνος για την γλωσσοεκπαιδευτική μεταρρύθμιση του 1976 κτλ. Δεν είναι τυχαίο νομίζω, γιατί και εγώ θα διαφωνούσα με την προοπτική που λέτε εσείς. Συμφωνούμε μόνο στο όνομα του συγκεκριμένου και για συγκεκριμένους λόγους. Δεν καταλαβαίνω, ή θα αναβληθεί το θέμα, δεν καταλαβαίνω γιατί να αναβληθεί ή να ζητήσουμε τη γνώμη όλων των υπολείπων. Ποια ήταν η πρόθεση, να ξεκινήσουμε από αυτό? Να τιμηθεί ο Κρυαράς ή να ονομαστεί το Δημοτικό Γενικό Λύκειο? Στη διαδικασία, ο κύριος Ερμπατζούς, το θέμα προτάχθηκε ουσιαστικά, τάσσιμο το θέμα, το συζητάμε πρώτο, έχει λόγο ο κύριος Ερμπατζούς. Λοιπόν, πρέπει να γίνει γνωστό σε όλους, για και χρόνια πολλά, όπως δεν είπαμε, πρέπει να γίνει γνωστό σε όλους τα σχολεία που πρέπει να δώσουν και μια άλλη ονομασία εκτός από το Γενικό Λύκειο, Δημοτικό Σχολείο κτλ. Αυτό γίνεται με απόφαση του Συλλόγου Διδασκόντων και με έγκριση της Σχολικής Επιτροπής, Δημοτικής Επιτροπής και με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Εδώ, όπως βλέπουμε, και η εισήγηση υπάρχει από το Σύλλογο Στέγη Γραμμάτων και Τεχνών Εμμανουήλ Κρυαράς της Ευτοκαριάς και απόφαση του Συλλόγου Διδασκόντων και απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής Παιδείας. Άρα έχει ακολουθεί όλη η διαδικασία και η ιδιότητα του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν πιστεύω ότι δεν θα υπάρξει καμιά αναβολή. Πρώτον, και δεύτερον, εδώ γίνεται η όλη ονομασία για να τιμηθεί κάποιος άνθρωπος του πνεύματος. Και δεν έχει σχέση ούτε με κατασκευές, ούτε με σε ποιο τόπο έγινε. Σε ποιο τόπο είναι το σχολείο φαίνεται. Ευχαριστούμε. Ποιος είναι? Νομίζω πρέπει να σεβαστούμε την γνώμη που έχουν οι τοπικοί παράγοντες εκεί και χωρίς να τους τη ζητήσουμε δεν μπορούμε να πάρουμε απόφαση σήμερα εδώ. Επειδή άκουσα τον Βαγγέλη του Γρεβενίτη και την Σοφία την Ούλα, συντάσσουμε μαζί τους και νομίζω ότι πρέπει να το αναβάλουμε ή να το αποσύρουμε, όπως θέλετε, για μένα το ίδιο είναι. Αλλά θέλω παράλληλα να υπογραμμίσω ότι πρώτη φορά ακούω ονοματοδοσία σε σχολείο. Δεν το έχω ξαναδεί. Δεν το έχω ξανακούσει. Αν το ακούσατε εσείς, να πάρουμε λοιπόν φόρα και να δώσουμε όνομα σε όλα τα σχολεία του Δήμου μας. Εντάξει. Παρακαλώ, διάλογος ο κύριος Καλατζής. Ευχαριστούμε. Συγγνώμη κύριε. Θέλω να πω κάτι άλλο. Ευχαριστούμε κύριε Τιντιάδη. Παρακαλώ κύριος Καλατζής. Επειδή το έχω ψάξει το θέμα όταν ήρθε η πρόταση από το Σύλλογο Διδασκόντων του Γέλα Λοκαριάς, το έχω ψάξει. Εμείς δεν θα πάρουμε καμία απόφαση εδώ πέρα. Εμείς απλά γνωμοδοτούμε. Δεν έχουμε κανένα λόγο να πάρουμε καμία απόφαση. Εμείς θα κοινοποιήσουμε την γνωμοδότηση στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Μίλησα με τον κύριο Καρταρίδη. Η δευτεροβάθμια εκπαίδευση θα το κοινοποιήσει προς το Υπουργείο για την ονοματοδοσία. Εμείς δεν έχουμε καμία αρμοδιότητα να πάρουμε απόφαση. Δεν θα πάρουμε απόφαση. Γνωμοδότηση. Άρα γνωμοδοτούμε σε αυτό που μας έστειλε ο Σύλλογος του Διδασκόντων. Έχει απόλυτο δίκιο ο Βαγγέλης ο Γρεβενίτης. Σωστό θα ήταν, επειδή τα παιδιά που πηγαίνουν στο σχολείο εκεί πέρα είναι από την περιοχή, να πάρουμε και την γνωμοδότηση του Συμβουλίου. Θα το φέρουμε στο επόμενο Συμβούλιο. Εμείς δεν παίρνουμε απόφαση, γνωμοδότηση. Άρα εμείς ή θα γνωμοδοτούμε θετικά απέναντι σε αυτό που μας έστειλε ο Σύλλογος των Καθηγητών,
Πάνω σε αυτό που υπάρχει. Παρακαλώ και διάλογος. Επί της πρότασης θα τους κοινώσουμε το θέμα, όπως θέθηκε το θέμα, το προτάσουμε πρώτο το θέμα το 11 και η πρότασή μας είναι για αναβολή. Ποιος είναι εναντίον της αναβολής του θέματος, όλοι ομόφωνα? Όχι. Όχι ο κύριος της αναβολής. Επί της ουσίας δεν θα υπάρξουν διαφωνίες, αν μου επιτρέπετε. Από τη στιγμή που προς τιμή του έρχεται ένας άνθρωπος από το Καριά και λέει παιδιά, να ακούσουμε, γιατί έχουν να πούνε και άλλες κοινότητες, να ακούσουμε τις τοπικές κοινωνίες, να ακούσουμε τους ανθρώπους. Είναι προς τιμή του και νομίζω ότι δεν είναι κακό να το αναβάλουμε, ούτε θα χάσει το Ρεβενικιά Βελόνια αν το πάμε 15 μέρες πίσω ένα μήνα. Κύριε Πρόεδρε, απλώς να δοθεί το μήνυμα στα τοπικά συμβούλια, έτσι, γιατί θέλουν να δώσουν οι σύλλογοι των δασκότων ένα όνομα από έναν άνθρωπο που πρόσφερε στις τέχνες και στα γράμματα και στην παιδεία. Νομίζω ότι μπορούμε ομόφωνα για να πούμε το του κ. Δεβατζού. Προχωράμε στο πρώτο θέμα. Έγκριση μελέτης για καθορισμός του τρόπου επιτέλεσης του έργου επέκταση δικτύου ομβρίων Δήμου Λίου. Παρακαλώ τον κύριο Καλαϊτζή. Ναι. Είναι μια μελέτη για να μπορέσουμε να διορθώσουμε κάποια σημεία όπου έχουμε θέμα με τα όμβρια. Κυρίως αφορά το μεγαλύτερο πρόβλημα που εντοπίσαμε εκεί στην περιοχή, αφορά την τοπική κοινότητα Κονταριώτισσας και σχεδόν όλες οι παρεμβάσεις θα γίνουν στην τοπική κοινότητα της Κονταριώτισσας. Ερωτήσεις? Όχι, δεν έχω ερώτηση. Τα θέματα είναι σαφή, είναι μπροστά. Αν μου επιτρέπει μόνο να απευθυνθώ στον αρμόδιο αντιδήμαρχο, μιας και είναι και ο δήμαρχος, καλά θα είναι, κύριε Καλαϊτζή, σάκα, όπως άλλες πράγματα. Καλά θα είναι τα θέματα και τα δικά σας, αλλά και τα αντίστοιχα τα οικονομικά, ας υπάρχει υπηρεσιακός παράγοντας. Δεν θέλω να υποτιμήσω σε καμία περίπτωση τους αρμόδιους αντιδημάρχους, αλλά ήταν τέλος πάντων κανόνας τόσα χρόνια να παρουσιάζεται και υπηρεσιακός παράγοντας. Ο προϊστάμενος της τεχνικής υπηρεσίας και διευθυντής των υπηρεσιών. Για μένα δεν είναι κακό. Με αφορμή αυτό έτσι, τα θέματα είναι σαφή, εννοείται ότι θα το ψηφίσουμε, αλλά πέρα το θέμα της ώρας, το οποίο είναι, φαντάζομαι κατά παρέκκληση, κύριε Πρόεδρε, που ανέφερα ότι 12 η ώρα, καταλαβαίνετε δεν βολεύει κανένα, είναι εις βάρος και της υπηρεσίας του Δήμου, αλλά και των εργασιών του Αγίου Κόσμου. Πέρα τούτο ότι καλά θα είναι να βρίσκεται ένας υπηρεσιακός παράγοντας. Διότι μπορεί να προκύπτουν στην πορεία θέματα που ίσως εσείς ο καθένας να μην τα γνωρίζει τόσο βάθος. Ευχαριστούμε κύριε Φωνάκη. Θα φροντίσουμε για το θέμα να δείξει τουλάχιστον του προϊστάμενου της τεχνικής υπηρεσίας ως συνέχεια στα επόμενα συμβούλια. Ο κύριος Δημητριάδης, παρακαλώ. Κύριε Καλαϊτζή, αφορά το περιφερειακό που βρίσκεται το Λύκειο. Ναι. Αφορά, όχι, δεν αφορά το περιφερειακό, αφορά 2-3 σημεία που είναι μέσα στην Κονταριώτισσα, που έχουμε πάει και με την πρόεδρο της κοινότητας σε περίοδους που είχε προκοπτώσεις και είδαμε κάποια πράγματα που τα θεωρώ τετοκοσμικά. Και το είπα και την προηγούμενη φορά, δυστυχώς το ποσό είναι πάρα πολύ μικρό και δεν μπορούμε να το μοιράσουμε. Δηλαδή θέλουμε να κάνουμε 2 παρεμβάσεις και να είναι σωστές. Το να κάνουμε 3.000 εδώ, 2 εκεί και να μην έχει κανένα αποτέλεσμα, προτιμάμε να ξεκινήσουμε έτσι. Φέτος δηλαδή να μιλήσουμε 2-3 θεματάκια σοβαρά που έχει, γιατί το να βλέπεις τα όβρια να πηγαίνουν απέναντι σε 2-3 σπίτια, εντάξει είναι άσχημο πράγμα. Και να μην πω και τι άλλο πηγαίνουν απέναντι. Προφανώς και η Μαρία που είναι από εκεί την περιοχή το ξέρει. Μιλάω Μαρία για τον Κρεμούλα, τον Γιώργο και δίπλα εκεί πέρα τον Αναγνωστόπουλο, ο οποίος όταν το είδε αυτό το πράγμα είναι απίστευτο. Οι παρεμβάσεις μας είναι, πήγαμε με τεχνική υπηρεσία, τις καταγράψανε, είναι 2-3 σημεία. Ένα άλλο σημείο είναι εκεί που είναι οι ψυχικά ασθενείς. Και η κατάσταση είναι άθλια, να μην πω και κάτι άλλο παραπάνω. Υπάρχει μια σωλήνα από πάνω που δεν ξέρω και εγώ τι κάνουν, να μην αναφέρω τώρα τι κάνουν, και η οποία τρέχει μέσα στον δρόμο. Άρα εκεί πρέπει να κάνουμε κάποια παρέμβαση. Αυτά είναι τα 2-3 σημεία, σας έχω αναφέρει ήδη κιόλας. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Απολύτα, παρακαλώ. Δεν τελείωσε, Πρόεδρε.